Καλημέρα από ένα σημείο που πρέπει όποιος έρθει στη Σαλαμίνα να το επισκεφτεί. Εδώ βρίσκεται ο τάφος του Γεωργίου Καραϊσκάκη, ο οποίος πέθανε από πυροβολισμό το 1827 σε μια μάχη που έγινε εκεί που είναι σήμερα το γήπεδο Καραϊσκάκη του Ολυμπιακού. Όσο ζούσε είχε ζητήσει, αν πεθάνει όποτε πεθάνει, θέλω η ψυχή μου να πάει στην Κούλουρη. Ενώ λεγόταν Γεώργιος, είχε ως προστάτη Άγιο, θεωρούσε ως προστάτη Άγιο τον Άγιο Δημήτριο. Και ήθελε να ταφεί στον Άγιο Δημήτρη στη Σαλαμίνα, μια παλιά εκκλησία. Έτσι και έγινε. Όταν πέθανε, μεταφέρθηκε στη Σαλαμίνα και ετάφηκε. Και ο τάφος του ανακαλύφθηκε πριν από κάποια χρόνια. Έτσι φτιάχτηκε στην αυλή της εκκλησίας και ένα μνημείο προς τιμήν. Θα πάμε τώρα σε μια άλλη διπλανή εκκλησία, στον Άγιο Μινά, για να δούμε ένα ακόμα σημαντικό αριστούργημα του Γιαννούλη Χαλεπά. Συνεχίζουμε. Φτάσαμε στην εκκλησία του Αγίου Μινά, βρίσκεται στο κέντρο της Σαλαμίνας και εδώ είμαστε μπροστά σε ένα έργο του Γιαννούλη Χαλεπά. Είναι ο αρχιεπισκοπικός ο θρόνος της εκκλησίας αυτής. Βλέπουμε την φοβερή τέχνη του Γιαννούλη Χαλεπά, όπως και όλα τα έργα του είναι μοναδικό. Εδώ δίπλα θα δούμε και πότε το έφτιαξε. Γιαννούλης Χαλεπάς, Τίνιος, επί 1892. Και η εκκλησία αυτή είναι πολύ παλιά. Ο Άγιος Μινάς είναι ο πολιούχος της Σαλαμίνας. Συνεχίζουμε. Στον εξωτερικό χώρο να δούμε και κάτι άλλο. Ξέχασα να πω ότι η εκκλησία του Αγίου Μινά είναι φτιαγμένη το 1860, είναι πετρόχτιστη, βρίσκεται σε κεντρικό σημείο στη Σαλαμίνα και αν γυρίσω την κάμερα αριστερά θα δούμε ένα παλιό κτίριο, αν δεν κάνω λάθος, είναι έργο Γερμανού αρχιτέκτονα, νομίζω του Τσίλερ. Τώρα είναι σε φάση συντήρησης και επισκευής. Βλέπουμε πάνω τα αγάλματα από κεραμικό. Είναι ένα πολύ εντυπωσιακό κτίριο. Αυτά από το κέντρο της Σαλαμίνας. Να είστε όλοι καλά.